Ο Κώστας μπαίνει. Οι αλλαγές για τη Φενέρ. Ο Σλούκας. Μπογκδάνοβιτς. Ο Γιούλ στους 9. Παιχνίδι 2 κατοχών μέχρι το τέλος περίοδου. Σλούκας ξεκινάει διείσδυση με ταμπλό. Φοβερή προσπάθεια. Κώστας, Σλούκας. Το συμβόλαιό του λύγει το καλοκαίρι. Αν φύγει ο Μπογκδάνοβιτς θα του δώσει γη και είδωρ η Φενέρ για να μείνει εδώ. Σλούκας σε σου 3 πόντων. Είναι φοβερός. Ό,τι αποφάσισε ήταν πετυχημένο. Σλούκας παίρνει την επαναφορά. Πασάρι στην αδύνατη πλευρά. Κάλινιτς χωρίς άμυνα για 3. Double score για τη Φενέρ. 26-13. Γιούλ με τον Μπογκδάνοβιτς. Γιούλ, Ρούτι, εκτελεί για 3. Η μπάλα στο σίδερο. Πέφτει όμως εκτός γραμμής ο Σλούκας. Η κατοχή για τη Ρεάλ. Σλούκας. Βέσελη, ξανά Σλούκας. 5 δευτερόλεπτα για τη Φενέρ. Σλούκας στέκεται, εκτελεί για 2. Είναι ο περίφημος Σλούκιλου. Σουτάρει και πασάρει πιο γρήγορα και από τη σκιά του. 62-48. Παιχνίδι 2 κατοχών για να τελειώσει η περίοδος. Στο συν 14 η Φενέρ που ελέγχει τα πράγματα. Σλούκας. Σταυρωτή, περνάει από το φουλ φάουλ. Πολύ ωραία πέρασε ο Κώστας, δηλαδή crossover. Ο Γιούλ έχει κουραστεί, αλλά και να μην είχε κουραστεί νομίζω ότι ο Κώστας το κάνει αυτό πολύ συχνά και πολύ καλά. Και έχει βάλει πολύ ποιοτικά λεπτά στη Φενέρ. Γραπώνει την μπάλα ο Χάντερ και ο Γιούλ. Τώρα είναι ευκαιρία για τη... Κλέβει ο Σλούκας μέσα από τα χέρια του Τζέισι Κάρολ. Σλούκας βλέπει και την πάσα στον Άναλη στον ευθυδιασμό. Ντατόμε αμέσως πριν επιστρέψει η Ρεάλ, αλλά είναι άστοχος. Η Ρεάλ γι' αυτό επιστρέφει ο Μπογκδάνοβιτς. Κάρολ πάνω στην άμυνα του Σλούκα. Αστοχή. Καλή άμυνα έπαιξε το χθες. Τον πίεσε πολύ. Θα το βάζε και αυτό, Κάρολ. Το πρώτο του άστοχο τρίποντο σήμερα. Μακάρι να είναι υγιής, να βοηθήσει την εθνική ομάδα το Σεπτέμβρη. Πέρσι δεν έπαιξε στο προολυμπιακό και μας κόστησε αυτό, coach. Βέβαια. Δεν είχαμε συμπαραστάτη στην περιφέρεια για τον Αντετοκούμπο στο μακρινό σουτ. Είναι αλήθεια.